Για να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα που σας αφορά περισσότερο, θα έλεγα εγώ. Έχει να κάνει φυσικά με το νοσοκομείο της Δράμας. Για τα θέματα που αφορούν το νοσοκομείο Δράμας και τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει, μίλησε ο διοικητής, ο κύριος Στρέτζιος. Ας παρακολουθήσουμε το βίντεο που ακολουθεί για να μάθουμε τι ακριβώς υπόθηκε. Το νοσοκομείο της Δράμας αυτή τη στιγμή παρέχει υπηρεσίες οι οποίες είναι σε καλό επίπεδο. Θα μπορούσε να είναι ακόμη καλύτερο το επίπεδο αν δεν υπήρχε αυτή η κατάσταση η οποία είναι σε επίπεδο περικοπών, αλλά από τα στοιχεία που έχω το τελευταίο 9μηνο, αυτό το πράγμα το οποίο αντιμετωπίζει η Δράμα είναι σε ικανοποιητικό βαθμό καλό, λόγω του ότι έχουν επισκεφθεί το πρώτο 9μηνο του 2013 γύρω στα 48.000 άτομα πολίτες της Δράμας στα εξωτερικά ιατρεία. Άλλοι τόσοι, ίσως και παραπάνω, έχουν επισκεφθεί τα επίγοντα περιστατικά και έχουν γίνει πάνω από 3.000 επεμβάσεις, γύρω στις 600 αν θυμάμαι καλά, που αυτό σημαίνει ότι αυτοί οι πολίτες δεν έχουν τη δυνατότητα να πάνε σε ιδιωτικά ή διαγνωστικά κέντρα άλλων πόλεων ή και της Δράμας, και είναι πολίτες οι οποίοι δεν θα είχαν τη δυνατότητα αυτή λόγω και της κατάστασης που επικρατεί. Εκείνο που έχω να σας πω, ότι το νοσοκομείο στο μέτρο του δυνατού ανταποκρίνεται. Υπάρχουν βέβαια προβλήματα, τα οποία προβλήματα περισσότερο έχουν να κάνουν με το προσωπικό, το οποίο μειώθηκε τα τελευταία χρόνια κατά πολύ. Βρήκα τα τελευταία 2 χρόνια 148 αποχωρήσεις και ήδη υπάρχουν 10 παραιτήσεις δεύτερες, που σημαίνει ότι θα βγουν στη σύνταξη. Προσπαθούμε σαν διοίκηση και με συνεργασία των γιατρών, των νοσηλευτών, του διοικητικού προσωπικού να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις που χρειάζεται για να παραχθεί η υγειονομική υπηρεσία. Αυτά είπε ο διοικητής του νοσοκομείου Δράμας, ο κύριος Στρέτζιος. Είδαμε ένα μικρό απόσπασμα. Εντάξει. Πολλά τα ερωτήματα που μπορούσαμε να του θέσουμε, πολλές οι απαντήσεις που θα έπρεπε να πάρουμε. Εντάξει, πήγαμε τελείως ξαφνικά, και έτσι. Ο ευνηδιασμός που δέχτηκε από όλα τα μέσα επικοινωνίας ήταν κάτι το οποίο δεν του επέτρεψε να μας μιλήσει και για πολλή ώρα. Ξέρεις, εντάξει, πήγαμε, ξέρεις, ο κόσμος δεν ξέρει, μάλλον εμείς θα το πούμε. Πήγαμε τελείως ξαφνικά και ο άνθρωπος είχε και ήδη και κόσμο μέσα. Και κόσμο να περιμένει έξω, και οπότε το κάναμε μια σύντομη δήλωση. Και πάλι καλά που μας δέχτηκε, δεν λέμε. Είναι καμία σχέση με το, χωρίς να έχω κάτι μορφή με το προηγούμενο. Απλά σαν χαρακτήρας, παιδί μου, φαίνεται ότι τελείως διαφορετικός. Και το κινητό του να μας δώσει και να μπορούμε να μιλάμε. Έτσι περιμένει ο άνθρωπος με τα μέσα. Πιο απλός φαίνεται ο κύριος Στρέτζιος. Έτσι έπρεπε να περνάνε ο διοικητής και ο κάθε διοικητής μεγάλου οργανισμού με τα μέσα και να μπορεί να υπάρξει συνεννόηση. Ο διοικητής, γενικότερα σε υψηλόβαθμες θέσεις, πρέπει να είναι απλοϊκή. Δεν πρέπει να έχουμε ένα τουπέ και έναν αυταρχισμό περίεργο. Καλό είναι να είμαστε πολύ προσεκτικοί.